Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κυρία Αντιπρόεδρε της Βουλής, πριν από οτιδήποτε άλλο θέλω καταρχήν να ευχαριστήσω όλους που με τίμησαν με την εμπιστοσύνη τους να βρίσκομαι εδώ σήμερα μαζί σας και μάλιστα να έχω την τιμή να μιλώ από το βήμα αυτό και να ευχηθώ σε όλους καλή δύναμη για το έργο που μας εμπιστεύτηκαν οι Έλληνες πολίτες. Κύριοι συνάδελφοι, η πραγματικότητα της αγροτικής οικονομίας είναι συγκεκριμένη και δεδομένη και είναι βέβαιο ότι αν στη θέση μου σήμερα ήταν οποιοσδήποτε πολίτης που ενδιαφέρεται για τον αγροτικό τομέα, θα περιέγραφε την πραγματικότητα που όλοι ζούμε και την αλήθεια που όλοι ξέρουμε. Από τον αγρότη μέχρι τον τεχνοκράτη, από την κατάσταση στο χωράφι μέχρι την τοποθέτηση στο ράφι, τα αίτια είναι γνωστά. Οι πτωτικοί αριθμοί στην απασχόληση, στο αγροτικό εισόδημα, στο εμπορικό ισοζύγιο, στην αξία της αγροτικής παραγωγής συνδέονται με σημαντικά πολιτικά ζητήματα και πολιτικές επιλογές. Γιατί είναι μείζον πολιτικό ζήτημα, κύριοι συνάδελφοι, το γεγονός ότι οι εθνικοί και κοινοτικοί πόροι, όπως αυτοί διανεμήθηκαν τα τελευταία χρόνια, δεν υποστήριξαν τη δημιουργία υποδομών, δομών και θεσμών για τη διασφάλιση του υγιούς ανταγωνισμού και ποιοτικής γεωργίας. Δεν διασφάλισαν ούτε την ενίσχυση του αγροτικού εισοδήματος από την αγορά στη βάση μιας δίκαιης αναλογίας ποιότητας και τιμής του προϊόντος. Ενίσχυσαν την αθέμητη συμπεριφορά της αγοράς και την παρουσία πλέον των καρτέλ στην καθημερινότητά μας. Κάθε έννοια συμβολεακής γεωργίας έχει υποβιβαστεί και έχει αντικατασταθεί με συμβόλαια ανοιχτών τιμών. Μετά την παράδοση των προϊόντων από τους παραγωγούς τους εμπόρους γίνονται συμβόλαια μηδενικών τιμών. Τα αγροτικά προϊόντα πλέον δεν πουλούνται, αλλά ξεπουλούνται. Να αναμορφώσουμε τη σχέση κράτους, αγρότη, συνεταιρισμών, καταναλωτών, αγοράς. Καλούμαστε να αναδιανύμουμε τον οικονομικό πλούτο της υπαίθρου στους πολίτες της. Προχωράμε προς ένα νέο μοντέλο αγροτικής ανάπτυξης που έχει στον πυρήνα της φιλοσοφίας του την πράσινη ανάπτυξη. Ένα μοντέλο το οποίο φέρει τη σφραγίδα ενός κράτους πρόνοιας. Βασική προτεραιότητα είναι η στήριξη του αγροτικού εισοδήματος με ένα πακέτο πολλαπλών παρεμβάσεων που θα εξελιχθούν σταδιακά. Στα μέτρα αυτά περιλαμβάνεται πρώτον, η αύξηση στο 11% του συντελεστή επιστροφής του ΦΠΑ στους αγρότες για όλα τα προϊόντα φυτικής και ζωικής παραγωγής. Θα εξεταστεί από κοινού η δυνατότητα για κλιμάκωση του ποσοστού εφόσον είναι εφικτό από την εθνική και κοινοτική νομοθεσία. Δεύτερον, η επανεξέταση της επιστροφής του ειδικού φόρου κατανάλωσης πετρελαίου ώστε να είναι αντικειμενικός και να λαμβάνονται υπόψη οι ιδιαιτερότητες των μεγάλων τομέων παραγωγής. Τρίτον, η στήριξη των αγροτών στο πλαίσιο της γενικής ενίσχυσης των πολιτών με χαμηλά εισοδήματα με την καταβολή του επιδόματος αλληλεγγύης ήδη έχει ανακοινωθεί εχθές από τον Πρωθυπουργό. Δεύτερο πακέτο. Σε ό,τι αφορά την ενίσχυση της κοινωνικής ασφάλισης του αγρότη και της αγρότισσας, ξεκινάμε με δύο κομβικές παρεμβάσεις. Πρώτον, αύξηση της βασικής σύνταξης του αγρότη και της αγρότισσας, ώστε να διαμορφωθεί σταδιακά στα 550 ευρώ για τον έναν και 950 ευρώ για το ζευγάρι αγροτών. Άμεσα προχωράμε στην αύξηση της σύνταξης του ΟΓΑ κατά 30 ευρώ από την 1η Οκτώβρη του 2009, ένα μέτρο που ήδη ανακοινώθηκε από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό. Δεύτερον, αναπροσαρμογή του κοινωνικού ασφαλιστικού συστήματος ΟΓΑ στα πλαίσια της γενικότερης μεταρρύθμισης των... Κύριοι συνάδελφοι, σε αυτή την αίθουσα είναι προφανές ότι έχουμε διαφορές στην πολιτική που πιστεύουμε. Όμως είμαι σίγουρη πως σε ένα πράγμα όλοι μας συμφωνούμε, ότι τα αγροτικά προβλήματα έχουν ογκωθεί
και χρειάζονται ριζικές παρεμβάσεις. Οι σημερινές συνθήκες το κάνουν σαφές. Δεν υπάρχει άλλος χρόνος παρά μόνο για να κάνουμε τις αναγκαίες τομές. Σε αυτό το εθνικό τελικά στοίχημα καμία ιδέα, καμία πρόταση δεν περισσεύει. Αρκεί να προσανατολίζεται στην κατεύθυνση που υπηρετούνται τα συμφέροντα της υπαίθρου, της περιφέρειας και του αγροτικού κόσμου και να αντιστέκεται από την άλλη πλευρά στις εύκολες λογικές που θέλουν τους αγρότες σε μόνιμη ομηρία. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κυρία Υπουργέ. Καλείται